Η πρόταση εξουσίας του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας στην εργατική τάξη και τα φτωχά λαϊκά στρώματα. Υπάρχει ανάπτυξη που να μην φέρνει φτώχεια και δυστυχία στους εργαζόμενους? Να μην καταργεί τα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα? Υπάρχει ανάπτυξη που να μην οδηγεί σε κρίση? Να μην αυξάνει το δημόσιο χρέος? Ναι, υπάρχει. Αυτός ο δρόμος ανάπτυξης προϋποθέτει κοινωνικοποίηση των μονοπωλίων, αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μονομερή διαγραφή του χρέους με εργατική λαϊκή εξουσία. Αυτή την πρόταση διεξόδου καταθέτει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στο λαό. Η ανάπτυξη που υπόσχονται το ΠΑΣΟΚ, η Νέα Δημοκρατία και τα άλλα κόμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ανάπτυξη με ελάχιστες θέσεις εργασίας και μισθούς πείνας. Υπηρετεί τους επιχειρηματικούς ομίλους που κυριαρχούν παντού. Είναι παράσιτα που εμποδίζουν την κοινωνική εξέλιξη, γεννούν τη σύψη, την κρίση. Καπιταλιστική είναι η κρίση στην Αργεντινή, τη Ρωσία, την Ιρλανδία, την Ισπανία, την Πορτογαλία και αλλού. Το ίδιο και στην Ελλάδα. Η παραμονή της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη δικτατορία των μονοπωλίων, μόνο νέα δεινά επιφυλάσσει. Ο λαός βρίσκεται σε πτώχευση και θα πτωχεύσει περισσότερο, είτε με ευρώ είτε με δραχμή. Απέναντι στην εξουσία της αστικής τάξης, αντιπαραθέτουμε την εργατική λαϊκή εξουσία. Αυτή η στρατηγική διαχωρίζει την πρόταση του ΚΚΕ από όλες τις άλλες που είναι προτάσεις διαχείρισης του καπιταλιστικού συστήματος. Η Ελλάδα έχει μεγάλες παραγωγικές δυνατότητες. Έχει τις προϋποθέσεις να εξασφαλίσει τη διατροφή του λαού με την αγροτική παραγωγή. Έχει πολυάριθμη, έμπειρη, με υψηλό μορφωτικό επίπεδο εργατική τάξη. Επαρκές επιστημονικό δυναμικό. Φυσικό και ορυκτό πλούτο στο έδαφος και στη θάλασσα. Παρά τα πλήγματα που έχει δεχτεί η παραγωγική της βάση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον καπιταλιστικό ανταγωνισμό, διατηρεί επαρκή βιομηχανική βάση σε μια σειρά κλάδους. Για να λειτουργήσουν όμως όλα αυτά με κριτήριο την κάλυψη των σύγχρονων λαϊκών αναγκών, χρειάζεται εντελώς διαφορετική οργάνωση της παραγωγής και της κοινωνίας. Αυτή είναι η λαϊκή οικονομία. Λαϊκή οικονομία σημαίνει να γίνουν κοινωνική ιδιοκτησία ο κλάδος επεξεργασίας πρώτων υλών, η βιομηχανία, η ενέργεια, οι μεταφορές, οι τηλεπικοινωνίες, το συγκεντρωμένο εμπόριο, ο τραπεζικός τομέας, η παιδεία, η υγεία πρόνοια, ο πολιτισμός, ο αθλητισμός, από εμπορεύματα να μετατραπούν σε κοινωνικά δικαιώματα. Το ίδιο η εξασφάλιση λαϊκής κατοικίας, οι διακοπές, η αναψυχή. Λαϊκή οικονομία σημαίνει ότι κοινωνικοποιείται η γη και γίνονται λαϊκή περιουσία τα δάση και ο φυσικός πλούτος. Οι μεγάλες καπιταλιστικές επιχειρήσεις στον αγροτικό τομέα γίνονται κρατικές παραγωγικές μονάδες. Το ίδιο και το πετρέλαιο, το φυσικό αέριο, στο Ιόνιο, στο Αιγαίο και νότια της Κρήτης. Με αυτές τις προϋποθέσεις, υπάρχει η δυνατότητα να σχεδιαστεί σε πανεθνικό επίπεδο η ανάπτυξη της παραγωγής και η κατανομή των προϊόντων που θα εξειδικεύεται κατά περιφέρεια και κλάδο. Τον κεντρικό σχεδιασμό θα τον υπηρετεί η επιστημονική έρευνα, που θα οργανώνεται από κρατικούς οργανισμούς και τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Έτσι, μπορεί να εκμηδενιστεί η ανεργία, να αντιμετωπιστεί η περιφερειακή ανισότητα, να υπάρξει πανεθνική πολιτική για έργα αντισυσμικής, αντιπλημμυρικής προστασίας, προστασίας των δασών και του περιβάλλοντος. Τη διεύθυνση και τον έλεγχο αυτής της οικονομίας θα τα ασκεί ο λαός, με την εργατική λαϊκή εξουσία. Η βάση της λαϊκής εξουσίας θα είναι οι παραγωγικές μονάδες, οι χώροι εργασίας στους οποίους θα ασκείται ο εργατικός λαϊκός έλεγχος. Από τις συνελεύσεις των εργαζομένων θα εκλέγονται και θα ανακαλούνται οι εκπρόσωποι για τα όργανα εξουσίας, χωρίς να έχουν κανένα ιδιαίτερο προνόμιο. Η λαϊκή εξουσία θα βγάλει την Ελλάδα από το ΝΑΤΟ. Θα αναπτύξει διακρατικές σχέσεις αμοιβαία επωφελείς
θα διαφυλάξει την εδαφική ακεραιότητα της χώρας. Έρχεται νέα θύελλα. Ενώ την ανεμική ανάπτυξη που θα έρθει θα την ακολουθήσει νέα, βαθύτερη κρίση. Η ζωή του λαού οδηγείται στις αρχές του 20ου αιώνα, τη στιγμή που ο πλούτος αυξάνει, αλλά τον καρπώνονται τα παράσιτα, οι καπιταλιστές. Ο δρόμος που προτείνει το ΚΚΕ είναι μονόδρομος για το λαό. Κοροϊδεύουν τον κόσμο τα κόμματα που υπόσχονται διάμεσες λύσεις διακυβέρνησης ανάμεσα στα μονοπόλια και το λαό. Μέσα στο καπιταλιστικό σύστημα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν υπάρχουν φιλολαϊκές λύσεις. Πουθενά δεν είδαν άσπρη μέρα οι εργαζόμενοι με κυβερνήσεις της κεντροαριστεράς ή της αριστεράς. Αντίθετα, στη Γαλλία, την Ιταλία και αλλού τσάκισαν το λαό. Ήταν ένα διάλειμμα για να επανέλθουν πιο ισχυρά τα παραδοσιακά κόμματα του κεφαλαίου. Για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα των μισθών, των απολύσεων, της ανεργίας και άλλα, χρειάζεται πρόγραμμα ρήξης με τα μονοπόλια και την εξουσία τους, με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο ΣΥΝ-ΣΥΡΙΖΑ και άλλα κόμματα όπως η Δημάρ δεν έχουν τέτοιο πρόγραμμα. Ψήφισαν τη συνθήκη του Μάστριχτ. Έχουν μέρος της ευθύνης για όσα υλοποιούνται από τις αστικές κυβερνήσεις. Η Δημάρ θεωρείται τελεσμένη τη Δανειακή Σύμβαση, ενώ ο ΣΥΝ-ΣΥΡΙΖΑ αποπροσανατολίζει το λαό κάνοντας λόγο για σκληρή διαπραγμάτευση. Δεν θέλουν σύγκρουση με τα μονοπόλια. Αυτό αποδεικνύεται και με τη συμμετοχή της Δημάρ στην κυβέρνηση συνεργασίας. Ο εργαζόμενος λαός δεν έχει να περιμένει τίποτα καλό από την κεντροδεξιά και αριστερή διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί και η μία και η άλλη είναι κοροϊδία για το λαό, κέρδος για τα μονοπόλια. Ο λαός βρίσκεται σε κατάσταση επιταχυνόμενης χρεοκοπίας, από την οποία δεν θα βγει ούτε με το ευρώ ούτε με τη δραχμή, όποια κυβέρνηση και αν υπάρχει στο πλαίσιο της εξουσίας των μονοπωλίων. Η μόνη φιλολαϊκή λύση είναι η οργάνωση της πάλης και η Λαϊκή Συμμαχία, που θα ανοίξει το δρόμο για να έχει ο λαός στα χέρια του την εξουσία και την οργάνωση της οικονομίας. Ο δρόμος που προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει δυσκολίες και συγκρούσεις. Όμως οι θυσίες του λαού δεν μπορούν να συγκριθούν με την εξαθλίωση, τη βαρβαρότητα, τους πολέμους που φέρνει ο καπιταλισμός. Υπάρχει η εμπειρία του 20ου αιώνα. Η οργάνωση της κοινωνίας που προτείνει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στο λαό, της σοσιαλιστικής κοινωνίας, έγινε πραγματικότητα στη Σοβιετική Ένωση και σε άλλες χώρες της σοσιαλιστικής οικοδόμησης. Καταργήθηκε η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Οι εργαζόμενοι κατέκτησαν πρωτοφανή για την ανθρωπότητα δικαιώματα. Ο σοσιαλισμός απέδειξε έμπρακτα την υπεροχή του απέναντι στον καπιταλισμό. Ο σοσιαλισμός δεν κατέρευσε. Ανατράπηκε. Δεν ξεσηκώθηκαν οι λαοί για να παλινορθώσουν τον καπιταλισμό. Τα ίδια τα κομμουνιστικά κόμματα, που σε μια πορεία λαθών και υποχωρήσεων μεταλλάχθηκαν, έγιναν οι φορείς της αντεπανάστασης. Από τη στιγμή που άρχισαν να υιοθετούν και να εφαρμόζουν τους νόμους της αγοράς. Εκεί βρίσκεται το βασικό πρόβλημα. Και από τις αιτίες του, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει βγάλει συμπεράσματα, ώστε η νέα έφοδος για την εργατική εξουσία να μην γνωρίσει επιστροφή. Ο λαός δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Αυτοί που φοβούνται είναι οι εκμεταλλευτές του και τα κόμματα της Ευρωσυμμαχίας. Οι εργαζόμενοι έχουν κάθε λόγο να εμπιστευτούν, να στηρίξουν την πρόταση του ΚΚΕ για να γίνει ο λαός κυρίαρχος και αφέντης στον τόπο.